σας καλωσορίζουμε στη σημερινή δημοσιογραφική διάσκεψη. Καταρχάς, να σας συστηθούμε ο Χρήστος Σαββάτος, μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής, για την παρουσίαση του νέου πολιτικού κινήματος που θα ανακοινωθεί σήμερα. Θα παρακαλέσω όσοι θα κάνουν ερωτήσεις να μας δίνουν το όνομα και το μέσο το οποίο υποστηρίζουν. Τον λόγο θα δώσω στον πρόεδρο, τον Γιώργο Καραγιώργη. Θα ήθελα και εγώ να σας καλωσορίσω αυτή τη σημερινή ημέρα που είναι ιστορική για μας ημέρα. Και ξεκινώντας, θα να σας πω ότι είναι μια προσπάθεια που ετοιμάστηκε για το χρονικό διάστημα και θα δείτε και στη συνέχεια τις θέσεις του κινήματος μας. Είναι γεγονός ότι ένα μεγάλο ποσοστό των πολιτών αποστασιοποιείται από την πολιτική. Η σχέση των πολιτών και κυρίως των νέων με την πολιτική έχει κλονιστεί. Το σοβαρότερο από τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο τόπος μας είναι το ίδιο το κράτος, το οποίο χαρακτηρίζεται από αδιαφάνεια, διαφθορά και εξάρτηση. Από αυτά ακριβώς πηγάζουν και όλα τα άλλα προβλήματα, η κακοδιοίκηση, η αυθαιρεσία, η κατάχρηση εξουσίας, η παρανομία, όπως επίσης και η κατασπατάληση και η διασπάθηση του δημόσιου χρήματος. Η κομματοκρατία έχει αναγνωριστεί από τους περισσότερους συμπολίτες μας ως η κυριότερη αιτία των παραπάνω κακών. Σε δημοσκόπηση που διενεργήθηκε τον Μάρτιο του 2015 για λογαριασμό μεγάλου τηλεοπτικού σταθμού, το 47% των ερωτηθέντων δήλωσαν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο ότι δεν τους εκφράζουν οι υπάρχουσες κομματικές επιλογές. Για να δώσει λύση σε αυτό το πρόβλημα και να αποτελέσει την επιλογή του λαού, ένα νέο αναθεκτικό πολιτικό κίνημα δημιουργήθηκε από απλούς πολίτες με στόχο να φέρει μια νέα πνοή στην πολιτική σκηνή του τόπου. Η πνοή λαού δεν είναι άλλο ένα κόμμα που έρχεται να προσθεθεί στα παλιά. Είναι ένα άλλο κόμμα που δεν έχει προηγούμενο με το έχουμε συνηθίσει στην πολιτική. Μερικά από τα καινοτόμα στοιχεία που δίνουν το στίγμα ενός άλλου κόμματος είναι τα ακόλουθα. 1. Ο αποκλεισμός των παραδοσιακών πολιτικών προσώπων από τη συμμετοχή του στο κίνημα. 2. Η περιορισμένη διάρκεια της ζωής τους στα 7 χρόνια. 3. Η απόλυτη διαφάνεια των οικονομικών του στοιχείων. 4. Η ανανέωση της ηγεσίας του σε αιτήσια βάση. Και 5. Το ανακλητό των ερετών στελεχών του κινήματος. Η πνοή λαού ιδρύθηκε από κύκλους πολίτες που αρνούνται να συμβιβαστούν με ό,τι χρόνια τώρα έχουμε συνηθίσει. Γεννήθηκε από πολίτες που αντιτάσσονται σε ό,τι αναπαράγει συνεχώς το κομματικό κράτος, υπονομεύοντας κάθε προοπτική για τη χώρα μας. Δημιουργήθηκε με σκοπό την κάθαρση του πολιτικού συστήματος, την πάταξη της διαφθοράς και της αδιαφάνειας, την αναγέννηση του δημοκρατικού πολιτεύματος. Είναι ένα ανατρεπτικό μεταρρυθμιστικό κίνημα που στόχο έχει να θέσει σε ισχύ τους υγιείς μηχανισμούς που θα υλοποιήσουν τις απαραίτητες αλλαγές για την επίτευξη του οράματός μας. Όραμα της πνοής λαού είναι να καταστεί η Κύπρος κυρίαρχη και προηγμένη δημοκρατικά πολιτεία, στην οποία όλοι οι νόμιμοι κάτοικοι να απολαύουν των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, των βασικών ελευθεριών και του ευρωπαϊκού κεκτημένου σε συνθήκες ασφάλειας, κοινωνικής και οικονομικής ευημερίας. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι πρέπει να αλλάξουμε πολλά στον τόπο για να πάμε μπροστά. Μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν. Η φιλοδοξία της πνοής λαού είναι να πραγματώσει την ανοιχτή δημοκρατική και συνεκτική κοινωνία, όπου ο πολίτης θα βρίσκεται στο επίκεντρο των αποφάσεων. Μόνο ελεύθεροι, ενεργοί, δημοκρατικοί πολίτες μπορούν να αλλάξουν τη μοίρα του τόπου μας. Επιδιώκουμε τη λιτή διακυβέρνηση και τη δημοσιονομική υπευθυνότητα. Να πάψουμε να ξοδεύουμε περισσότερα από όσα παράγουμε. Να πάψουν οι κρατικές δαπάνες να ενισχύουν την κομματική προώθηση και τις παιδιατρικές σχέσεις. Στοχεύουμε στην ανασυγκρότηση της δημόσιας διοίκησης με επίκεντρο τον πολίτη, στην επένδυση στη γνώση και την επιχειρηματικότητα, στην ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της οικονομίας. Στη δύσκολη αυτή μάχη απέναντι σε λάθος αντιλήψεις και πρακτικές πολλών δεκαετιών, τίποτα δεν μπορεί να επιτευχθεί χωρίς τη συμμετοχή των ιδίων των πολιτών. Αυτό το κράτος μπορεί να αλλάξει μόνο με τη δική μας θεμελιωμένη και σταθερή αντίδραση. Είναι βαθιά πεποίθησή μας ότι μπορούμε να συμβάλλουμε αποφασιστικά στη δημιουργία μιας καλύτερης πολιτείας, μιας καλύτερης Κύπρου, μιας πολιτείας ενεργών πολιτών, που θα βασίζεται σε αξίες και αρχές τις οποίες ο λαός μας πάντα πίστευε και τις οποίες διαχρονικά αγωνίστηκε. Αξίες και αρχές όπως η ελευθερία, το δικαίωμα να επιλέγει κανείς πώς θέλει να ζει σε αυτούβολα, χωρίς εξωτερικούς εξαναγκασμούς, πέραν
δικαιοσύνη. Δηλαδή η ισονομία, η τήρηση των νόμων, οι ίσες ευκαιρίες, δίκαιες ανταμοιβές για ίσες συνεισφορές. Η ακεραιότητα, δηλαδή η ειλικρίνεια, η ετοιμότητα, η διαφάνεια, η υπευθυνότητα. Ο σεβασμός των δικαιωμάτων των άλλων και των υποσχέσεων προς τους άλλους. Ο ορθολογισμός, δηλαδή το να σκέφτεται και να κρίνει κανείς σύμφωνα με τις επιταγές του ορθού λόγου και της κοινής λογικής. Η αλληλεγγύη, δηλαδή η αλληλοϊποστήριξη, η ανθρωπιά, η δεσπλανία και η μειοδορία. Η συμμετοχική δημοκρατία, δηλαδή η προηγμένη δημοκρατία που δίνει έμφαση στην ευρεία εμπλοκή των πολιτών στην διεύθυνση και διαχείριση των πολιτικών υποθέσεων. Σκοπός μας είναι να συμβάλλουμε στη δημιουργία ενός καλύτερου αύριο για την Κύπρο μας. Θέλουμε μια Κύπρο που θα παράγει πλούτο για όλους τους πολίτες. Μια Κύπρο της ισότητας ευκαιριών και της κοινωνικής πολιτικής. Μια Κύπρο της κοινωνικής δικαιοσύνης που θα βάλει φραγμό στη διεύρυνση της φτώχειας και της κοινωνικής ανισότητας. Θέλουμε την Κύπρο της αξιοκρατίας. Την Κύπρο της κοινωνίας των πολιτών. Της συμμετοχικής δημοκρατίας που θα δίνει ελευθερία επιλογών σε όλους. Εμείς, στην πνοή λαού, πιστεύουμε ότι όλοι μαζί μπορούμε να δυναμώσουμε τη φωνή μας. Ο καθένας όπως μπορεί. Όλοι μαζί έχουμε τη δυνατότητα να προσφέρουμε πολλά σε αυτόν τον αγώνα, που είναι στην ουσία αγώνας για τα δικαιώματα του καθενός μας και συνεπώς για τη συλλογική μας ύπαρξη. Ο αγώνας του καθενός μας είναι αγώνας για όλους. Για να μπορέσουμε επιτέλους να συμπάρξουμε με αξιοπρέπεια, αυτοπεποίθηση και αισιοδοξία σε μια κοινωνία αλληλεγγύης στο σύγχρονο κόσμο. Με αποφασιστικότητα, σιγουριά και αισιοδοξία δημιουργούμε μια πολιτεία ενεργών πολιτών, διαμορφώνοντας ένα νέο αύριο για τον τόπο μας. Πιστεύουμε στις αξίες μας και δεν τις ανταλλάσσουμε με ψήφους. Δεν ήρθαμε στην πολιτική για να κάνουμε προσωπικές καριέρες με ιδιοτέλεια και προσωπικό, αλλά για να δουλέψουμε μαζί με όλους τους συμπατριώτες μας που εστερνίζονται τις ίδιες αξίες στην πράξη με καθαρές απόψεις, θέσεις και λύσεις που θα φέρουν αποτελέσματα. Δεν διεκδικούμε παρεμβατικό ή ρυθμιστικό ρόλο στην πολιτική σκηνή της χώρας μας. Διεκδικούμε αυτή την ίδια την εξουσία για μια Κύπρο που θα είμαστε περήφανοι για αυτή. Όλοι μαζί μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ευχαριστώ. Πρωτού δώσω το λόγο στον αγαπητό Νάκη που είναι ο αντιπρόεδρος, θα ήθελα να σας δώσω τα ονόματα αυτών με πλαίσιο μου. Ο αντιπρόεδρος του κινήματος μας είναι ο πετυχημένος απόδειγμος αγαπητός Νάκης Παπαδόπουλος. Ο πολιτικός γραμματέας είναι ο Άθος Κυρανίδης. Ο οργανωτικός γραμματέας είναι η Μαρία Λεωνίδου. Οικονομικός γραμματέας είναι ο Γιάννης Κλάνθος. Για τα θέματα του εκπροσώπου τύπου θα χειρίζεται ο Άθος Κυρανίδης μέχρι να οριστοποιηθεί η θέση και βοηθός εκπρόσωπος τύπου είναι ο Χρήστος Σαμάρας. Το λόγο θα δώσω στον Άκη, τον αντιπρόεδρο, για να σας απευθύνει χαιρετισμό του. Σας ευχαριστώ, Γιώργο. Και εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και για τον χρόνο σας σε αυτή τη συνάντηση. Εγώ πιστεύω ότι εκπροσωπώ το σύνολο των αποδήμων Κυπρίων που με επιτυχία δραστηριοποιούνται από γης και σαν εργοδότης εκατοντάδων νέων στο Λονδίνο βλέπουμε μεγάλη βουλή τους νέους μας της Κύπρου, οι οποίοι έχουν χάσει κάθε ελπίδα εργοδότησης και βλέπω ένα τεράστιο αυξημένο αιτήσεις από Κύπριους από την Κύπρο, οι οποίοι θέλουν να ξεφύγουν από την Κύπρο ή να μείνουν στο εξωτερικό, διότι δεν βλέπουν τις ευκαιρίες τις σωστές στον τόπο μας. Για πρώτη φορά αποφάσισα να γίνω ενεργό μέλος σε πολιτικό κίνημα, γιατί πιστεύω ότι η πνοή λαού με τις θέσεις της, τις αξίες της και το όραμά της δημιουργεί συνθήκες οι οποίες θα επιτρέψουν την ευκαιρία για να ανατρέψουμε αυτή την κάθοδο και να αλλάξουμε την ποιοτική ζωή των νέων μας και της Κύπρου. Το λόγο θα πάρει ο πολιτικός γραμματέας για να μας αναπτύξει τα θέματα της πολιτικής διακήρυξης του κινήματος. Το λόγο έχει ο κύριος Άτος.
Ευχαριστώ πολύ. Όπως προβλέπει το πρωτόκολλο, ως πολιτικός γραμματέας θα προσπαθήσω σύντομα αλλά περιεκτικά να δώσω το στίγμα της πολιτικής παρουσίας αυτού του κινήματος για την επόμενη επταετία. Για να έχουν νόημα αυτά που θα πω και οι θέσεις του κινήματος, πιστεύω ότι πρέπει να ακολουθήσουμε τη σειρά που υιοθετήθηκε και στην πολιτική διακήρυξη, η οποία κυκλοφορεί επισήμως σήμερα και θα την έχετε στα χέρια σας, όπου εξηγούνται οι λόγοι για τους οποίους αυτό το κίνημα ιδρύθηκε. Όπως είπε ο Γιώργος στην αρχή, το τελευταίο πράγμα που χρειάζεται αυτός ο τόπος είναι ένα άλλο κόμμα. Υπάρχει πληθώρα κομμάτων, αλλά κατά εμάς είναι περίπου όλα κινούνται στις ίδιους άξονες, στις ίδιες συντεταγμένες. Όπως δείχνει οι δημοσκοπήσεις, ο λαός χρειάζεται έναν άλλο κόμμα. Χρειάζεται κάτι διαφορετικό. Χρειάζεται κάτι αγνό, κάτι ανατρεπτικό. Χρειάζεται κάτι μεταρρυθμιστικό. Κάτι αδιάφθαρο, κάτι διάφανο. Αυτό το πράγμα είναι που προσπαθούμε να δώσουμε στην κοινωνία, στην κυπριακή κοινωνία. Υπάρχουν βασικά 7 λόγοι για τους οποίους έχει δημιουργηθεί η πνοή λαού και αυτοί οι λόγοι γίνεται προσπάθεια να αντιμετωπιστούν μέσα από τις πολιτικές θέσεις τις οποίες συνοπτικά θα παρουσιάσω στη συνέχεια. Οι 7 λόγοι είναι οι εξής. Πρώτον, κατά την άποψη των πολιτών και εμάς, το πολιτικό σύστημα στην Κύπρο έχει χρεοκοπήσει. Αυτό το νιώθει η συντριπτική πλειοψηφία του λαού. Βλέπουμε την αποχή να εκτοξεύεται σε πρωτοφανή ύψη και να συνεχίζει να αυξάνει. Το δημοκρατικό πολίτευμα στην Κύπρο έχει διαβρωθεί σημαντικά από τη διαφθορά. Είναι καθημερινό φαινόμενο, βέβαια. Παρόλη την προσπάθεια της συγκάλυψης των σκανδάλων, εν τούτης δεν μπορούν να τα συγκαλύψουν και καθημερινώς. Χτες είχαμε μια συνέντευξη σε έντυπο μέσο του Γενικού Ελεκτή της Δημοκρατίας. Και βλέπετε εκεί, εμέσως πλην σαφώς, παραδέχεται τις παρεμβάσεις που δέχεται ο ίδιος για να μην προχωρούν οι αποκαλύψεις των σκανδάλων. Είναι συνταρακτικό και εμείς έχουμε στοιχεία τα οποία δείχνουν ότι αυτά που έχουμε δει μέχρι σήμερα, τα σκάνδαλα, είναι η κορυφή ενός τεράστιου παγόβου. Και σκάνδαλο, η διαφθορά, έχει άμεσο αντίκτυπο σε όλους τους πολίτες. Κάποιος πληρώνει αυτή τη διαφθορά. Αυτόν τον πλουτισμό μιας μικρής ολιγαρχίας στην Κύπρο και κάποιων ξένων συνεργατών τους, εμπνευστών τους στο εξωτερικό, κάποιος τα πληρώνει. Αυτός δεν είναι άλλος από τον Κύπριο πολίτη, που σήμερα κατά δεκάδες χιλιάδες είναι άνεργος, κατά δεκάδες χιλιάδες κινδυνεύει να απολέσει την προσωπική του περιουσία, ακόμα και το σπίτι του. Αυτός είναι που πληρώνει τη διαφορά. Αυτό δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει ως πολίτες. Και πιστέψτε μου, είναι μία από τις βασικές αρχές που θέλουμε να πετύχουμε. Να καταλάβει ο Κύπριος πολίτης το πόσο τον έχει κλέψει το κατεστημένο. Τρίτον, οι πολίτες έχουν απολέσει την εμπιστοσύνη τους στο σύστημα απονομής δικαιοσύνης. Δέστε την κορυφή του συστήματος δικαιοσύνης. Ένας γενικός εισαγγελέας που δεν συνεργάζεται, να μην πω δεν επικοινωνεί με τον βοηθό του. Ένας πρόεδρος ο οποίος βρίσκεται όσο και να συγκαλύπτεται σε μία ρήξη, αν το πω πιο ήπια,
σε μια όχι επιθυμητή συνεργασία με τον Γενικό Εισαγγελέα και ούτω καθεξής. Άρα το σύστημα απονομής δικαιοσύνης έχει καταρρεύσει. Τέταρτος λόγος. Η κυπριακή κοινωνία έχει απολέσει το σύστημα των παραδοσιακών αξιών που τη συνήχε και την έκανε να είναι το στολίδι, να μην πω παγκοσμίως, αλλά της Ευρώπης, της Μεσογείου, ο λόγος που καμάρωναν οι ξένοι που έρχονταν εδώ και έβλεπαν, την οικογένεια, την πίστη, την παράδοση, το ήθος, τις αξίες, τη φιλοξενία. Όλα αυτά έχουν καταρρεύσει. Τέταρτο. Πέμπτο. Η κυπριακή οικονομία έχει καταρρεύσει. Εμείς έχουμε την άποψη, και είναι τεκμηριωμένη άποψη, ότι αυτό δεν ήταν ένα τυχαίο γεγονός. Και πιστεύω ότι αυτά που λέμε θα τεκμηριωθούν δημόσια σύντομα. Ήταν μια προπαρασκευασμένη συνωμοτική πράξη για να χτυπηθεί ο λαός, ούτως ώστε να γονατίσει και να μπορέσουν να υλοποιήσουν τα σχέδια τους όλοι αυτοί που εδώ και δεκαετίες προσπαθούν να τα υλοποιήσουν και δεν τα καταφέρουν. Δοκίμασαν όταν ήμασταν με τις τσέπες γεμάτες, προσπαθούν να το κάνουν τώρα με τις τσέπες άδειες. Αυτό είναι το πέμπτο. Ο έκτος. Το κυπριακό πρόβλημα. Το κυπριακό πρόβλημα, το οποίο λόγω κακών χειρισμών εσκεμμένα έχει μετατραπεί και στα δικά μας μάτια και στα μάτια των ξένων ως ένα πρόβλημα κοινωνικής διαφοράς. Πότε ακούσατε για τελευταία φορά αξιωματούχων κρατικών να αναφέρεται στις λέξεις, να χρησιμοποιά τις λέξεις? Εισβολή, κατοχή, επικισμός, κατεχόμενα. Αυτές είναι οι απαγορευμένες λέξεις. Συνειδητά ή ασυνείδητα αναγνωρίζουμε καθημερινώς το ψευδοκράτος. Όταν παρουσιαζόμαστε σε δημόσιες εκδηλώσεις, σε συνομιλίες και φτάνει από μια κατεύθυνση μία Mercedes με μία κυπριακή σημαία και τη χαιρετίζουν οι εκπρόσωποι των ΗΠΑ. Έρχεται έναν άλλο Mercedes από την άλλη κατεύθυνση με τη σημαία του ψευδοκράτους και τη χαιρετίζουν και κοιτάνε τον άλλο. Τι είναι αυτό? Στο θα καπηλίζουμε. Λοιπόν, το κυπριακό πρόβλημα έχει ευτροχιαστεί. Για 40 χρόνια προσπαθούμε να τετραγωνίσουμε τον κύκλο. Προσπαθούμε να πείσουμε τους εαυτούς μας και τους ξένους για ένα μόρφωμα, για ένα έκτρωμα το οποίο δεν μπορεί ούτε ξεφρενεί ήδη τι είναι, δεν υπάρχει προηγούμενο και προσπαθούμε αυτό το πράγμα να το εφαρμόσουμε. Και ξέρετε τι πετυχαίνουμε? Ακριβώς το ίδιο αυτό που κατηγορούμε τους άλλους ότι προσπαθούν να μας κάνουν. Το κυπριακό δεν λύεται διότι δεν υπάρχουν οι σωστές προδιαγραφές να επιληθεί. Δεν κυοφορείται η λύση, διότι αυτό το οποίο προσπαθούμε να συλλάβουμε είναι ένα τερατούργημα. Και αυτό δεν μπορεί να κινηθεί μία λύση. Και εύγομαι. Ο Θεός μας έδωσε έναν τεράστιο δώρο. Τους υδρογονάνθρακες. Για κάποια στιγμή προσπάθησαν να μας πείσουν, όπως προσπάθησαν να πείσουν τους Νιγηριανούς και κάποιους άλλους υπανάπτυκτους λαούς, ότι τελικά δεν υπάρχουν τέτοια μεγάλα κοιτάσματα. Και επομένως πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε, να κρατήσουμε τους ξένους εδώ, να επαναδιαπραγματευτούμε κτλ. Και βέβαια δεν κράτησε αυτό το παραμύθι πολύ, διότι βρέθηκε το κοίτασμα εδώ δίπλα 3,5 χιλιόμετρα από την δική μας ΑΟΣ, στην Αιγυπτιακή ΑΟΣ, το οποίο βεβαίως κατά κανόνα, όχι με σιγουριά, εκτείνεται και στη δική μας ΑΟΣ. Και αυτά γιατί? Διότι, αδελφοί, όλη αυτή η κατάρρευση και όλη αυτή η κατάσταση που δημιουργήθηκε στοχεύει στο να λύσει το κυπριακό
με έναν συγκεκριμένο τρόπο που να εξυπηρετούνται τα συμφέροντα, συγκεκριμένα συμφέροντα, τα οποία από την πίσω πόρτα είναι τα ίδια με αυτά τα συμφέροντα που διαχειρίζονται τους φυσικούς πλούτους και ενέπονται τους φυσικούς πλούτους των φτωχών λαών. Αυτή είναι η 7 λόγοι. Και αν εμείς κρίνουμε ότι αν δεν μιλήσουμε εμείς, θα μιλήσουν οι πέτρες. Και γι' αυτό δημιουργείται η πνοή λαού. Η πνοή λαού έχει συγκεκριμένο όραμα, το οποίο ο Γιώργος λέξη προς λέξη παρέθεσε. Το όραμα αυτό είναι κυπροκεντρικό. Δεν έχουμε μία κοσμοθεωρία εμείς, την οποία να ακολουθούμε. Εμάς, η ιδεολογία μας είναι η Κύπρος. Και βλέπετε γι' αυτό λέει το όραμα μας είναι να καταστεί η Κύπρος. Δεν τοποθετούμαστε ούτε ως μαρξιστές, ούτε ως νεοφιλελεύθεροι, ούτε ως φρυδματικοί, ούτε ως κεϊνίσιανς, ούτε οτιδήποτε. Εμάς αυτό που μας απασχολεί και αυτό το οποίο ήρθαμε να υπηρετήσουμε αυτά τα 7 χρόνια είναι η Κύπρος. Και οποιαδήποτε πολιτική συμφέρει την Κύπρο, ανεξαρτήτως προελεύσεως, εμείς θα την ασπαστούμε και θα εργαστούμε για αυτήν. Για μας, πρώτο μέλημα μας είναι το πολίτευμα. Στην Κύπρο δεν υπάρχει δημοκρατία. Τελεία. Αυτό δεν το λέμε εμείς που το ζούμε καθημερινά. Αυτό το λένε διαπιστευμένοι διεθνείς οργανισμοί που κατατάσσουν την Κύπρο ανάμεσα στις ατελείς δημοκρατίες με χαρακτηριστικά πλησιέστερα των ολιγαρχικών καθεστώτων και ένα από τα πιο διεφθαρμένα κράτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή είναι η Κύπρος. Εμείς κρίνουμε ότι ένα διεφθαρμένο κράτος, ένα ολιγαρχικό κράτος, δεν μπορεί να διαχειριστεί ούτε το Κυπριακό και να επιφέρει μια λύση δημοκρατική, ούτε τα άλλα θέματα. Αυτά λοιπόν τα μυαλά τα οποία έχουν οδηγήσει τον τόπο σε αυτή την κατάσταση, δεν μπορούν να τον βγάλουν από αυτή την κατάσταση. Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να φύγουν. Πρέπει να έρθουν άλλοι άνθρωποι με νέα μυαλά, με νέες ιδέες. Πρέπει το πολίτευμα να αναμορφωθεί, να μεταρρυθμιστεί. Πρέπει οι άριστοι να πάρουν την εξουσία. Και για να μην παρεμηνευτούν αυτά που λέω, δεν διατηνόμεθα ότι εμείς είμαστε οι άριστοι. Εμείς είμαστε το προζήμι που καλούμε τους αρίστους να έρθουν και να αναδειχθούν μέσω εμάς. Άρα, οι άριστοι για να αναδειχθούν, κανείς άριστος σήμερα δεν κατεβαίνει στην πολιτική. Γιατί για να ανελιχθεί πρέπει να υποταχθεί στο κόμμα. Τα κόμματα είναι διαφορά. Ποιος άριστος δέχεται να φτάνει? Ουδής. Και αυτοί οι οποίοι τολμούν φεύγουν ή αποβάλλουν. Άρα πρέπει να αλλάξει το σύστημα ψηφοφορίας. Πρέπει να πάμε σε απόλυτα οριζόντια ψηφοφορία. Και όχι τις οριζόντιες ψηφοφορίες για τις οποίες συζητούν κάποιοι. Μιλούμε για απόλυτα οριζόντια ψηφοφορία. Ο πολίτης πρέπει να έχει επιλογή των αριθμών των ψήφων που του δίνει η νομοθεσία να τον εξασκεί και να τον τοποθετεί ακριβώς εκεί που πιστεύει στους αρίστους, ανεξαρτήτως προέλευσης, κόμματος, καταγωγής, θρησκεύματος κτλ. Δεύτερον, είμαστε όλοι άνθρωποι. Οι υποσχέσεις είναι εύκολες. Αυτός είναι ένας από τους λόγους που οι διεθνείς αξιολογητές μας κατατάσσουν ως έναν υπανάπτυκτο κράτος δημοκρατικά. Οι υποσχέσεις δίνονται. Δεσμεύομαι. Δεν θα κουρέψω. Μια εβδομάδα μετά κουρεύω. Και άλλα τόσα. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Άρα ο λαός, ο κυρίαρχος λαός, θα πρέπει να έχει την δύναμη, την εξουσία, ανα πάσα στιγμή αυτόν που ανέδειξε και εκ των πραγμάτων αποδεικνύεται λαθασμένα, να έχει τη δυνατότητα να τον εξωστραγγίσει και να τον αντικαταστήσει. Αυτό το πράγμα το υιοθετούμε και εμείς στο δικό μας καταστατικό. Άρα το ανακλητό. Τρίτον,
ψηλότερα μορφωτικά επίπεδα στον κόσμο, ανακεφαλή. Δεν μπορούμε εδώ να πιστεύουμε ότι οι μόνοι οι οποίοι μπορούν να κυβερνήσουν είναι μια μικρή ομάδα των ίδιων ανθρώπων που εδώ και 50-60 χρόνια ανακυκλώνουν. Ο Νάκης είπε για τους Κύπριους επιστήμονες, τους νέους, που διαπρέπουν στο εξωτερικό. Και αυτούς οι οποίοι είναι εδώ και θέλουν να φύγουν ή θέλουν να έρθουν και παραμένουν. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι, δηλαδή οι ικανότεροι άνθρωποι που μπορούν, οι μόνοι άνθρωποι που μπορούν να κυβερνήσουν αυτόν τον τόπο είναι οι 4-5 οι οποίοι ανακυκλώνονται, που έχει αλίμονο. Άρα θέλουμε μία θητεία, ούτως ώστε η πολιτική να μην γίνει βιοποριστικό επάγγελμα. Όπως είναι. Και η μόνη έννοια να είναι πώς θα επανεκλεγώ για να πιάνω την διπλή ή την τριπλή σύνταξη. Θα πρέπει να είναι διακόνημα, να είναι λειτουργήμα. Έρχομαι, θυσιάζομαι, προσφέρω και φεύγω. Ύστερα, η συμμετοχή των πολιτών στη λήψη των αποφάσεων. Σήμερα υπάρχει το διαδίκτυο. Τα προηγούμενα κράτη έχουν ηλεκτρονική δημοκρατία, δημοψηφίσματα, συμμετέχουν στη λήψη των αποφάσεων και επομένως αγαπούν και αυτό το οποίο κάνουν και αυτό το οποίο γίνεται δίπλα τους. Δεν γίνονται όλα έρημοι των πολιτών και όποτε υπάρχουν εκλογές τους θυμούμαστε, τους λένε 10 ψέματα, μας ψηφίζουν και φεύγουν. Ύστερα, η Κυπριακή Δημοκρατία, διαφάνεια. Από το 1999, αν δεν απατώμε, η Κυπριακή Δημοκρατία πληρώνει ετησίως πρόστιμο επειδή δεν υιοθετούνται οι συστάσεις της Επιτροπής Γκρέκο. Δηλαδή, ο κάθε πολίτης, ακόμα και αυτός ο φτωχός, ο οποίος είναι στο κοινοτικό παντοπολείο, πληρώνει κάθε χρόνο χρήματα. Γιατί? Για να μπορεί το κόμμα να αποκρύπτει αυτά που ντρέπεται να δημοσιοποιήσει, τις παράνομες συναλλαγές του με οποιονδήποτε άλλο. Είτε αυτό λέγεται παρακράτος, είτε λέγεται υπόκοσμος, είτε δεν ξέρω τι λέγεται. Αυτό πρέπει άμεσα να εφαρμοστεί. Ο γενικός ελεκτής, ο γενικός εισαγγελέας μιλούν για αυτά τα πράγματα. Πολύ συχνά οι άνθρωποι. Κανείς δεν τους ακούει. Εμείς πληρώνουμε. Ύστερα, στρατηγική. Αυτό το κράτος, με τόσα μυαλά, δεν έχει στρατηγική. Και ούτε θέλει να έχει στρατηγική. Και όταν εμείς, όταν ανήκαμε και ήμασταν ως δεξαμενή σκέψεις του Κιντίδης και προσπαθήσαμε να προσφέρουμε επιστημονικά τεκμηριωμένη στρατηγική στους πολιτικούς, αυτοί άλλο που τίποτα δεν ήθελαν να ακούσουν, ούτε θέλουν. Πρέπει, όπως όλα τα συντεταγμένα, τα προηγμένα κράτη, πρέπει να υπάρχει μια εθνική αρχή, μια κρατική αρχή στρατηγικής, χάραξης της στρατηγικής, η οποία όχι να ελέγχεται από το προεδρικό, αλλά η οποία να έχει μέσα, να ελέγχεται από την Βουλή, αλλά να έχει μέσα τα καλύτερα μυαλά Κυπρίων παγκοσμίως. Και πιστέψτε, είναι χιλιάδες αυτοί οι άνθρωποι. Και όχι να δημιουργούμε εθνικά συμβούλια οικονομίας, τώρα ακούσαμε προχτές θα γίνει Εθνική Επιτροπή κατά της διαφοράς, απλώς για να λέμε ότι γίνεται και να μην γίνει. Αυτά γενικά όσον αφορά το πολίτευμα. Εάν δεν διορθωθεί το πολίτευμα, ούτε λύση στο Κυπριακό βιώσιμη μπορούμε να βρούμε, ούτε στην οικονομία μας, ούτε στην παιδεία, ούτε στην υγεία, ούτε οτιδήποτε άλλο. Εδώ πρέπει να αναφέρω το εξής. Οι διεθνείς κατατάξεις αξιολογήσεις κρατών εκπέμπουν μια ξεκάθαρη εικόνα. Διεφθαρμένα κράτη δεν μπορούν να είναι ούτε οικονομικά εύρωστα, ούτε κοινωνικά εύρωστα. Επομένως, εάν θέλουμε να έχουμε έναν κοινωνικό κράτος, έναν κράτος με οικονομική ευρωστία, πρέπει να λύσουμε τη διαφθορά. Και προσέξτε, τώρα αυτό το θείο δώρο, το οποίο μας δόθηκε οι υδρογονάνθρακες, αξίας εκατοντάδων δισεκατομμυρίων, δηλαδή πολλαπλάσιων του εγχώριου καθάριστου προϊόντος, αυτό το πράγμα μπορεί να μετατραπεί σε κατάρα. Μπορεί να μετατραπεί σε κατάρα. Και για να μην μετατραπεί σε κατάρα, αλλά να διασφαλίσει το μέλλον αυτών των γενεών και να λύσει και το πρόβλημα των Κυπριακών, των εθνικών, με έναν σωστό τρόπο,
πρέπει να το διαχειριστούν άνθρωποι καθαροί, άνθρωποι νέοι, άνθρωποι τεχνοκράτες, άνθρωποι χωρίς εμπλοκή οι σχέσεις ή υπαγωγή σε ξένα κέντρα μορφάς. Ερχόμαστε στο Κυπριακό, το οποίο βέβαια μετά το θέμα του πολιτεύματος είναι το σημαντικότερο θέμα για μας. Για μας το Κυπριακό είναι ένα πρόβλημα εισβολής, κατοχής, επικισμού. Και έτσι πρέπει να προβάλλεται και εντός και εκτός. Το τι έγινε τα τελευταία 40 χρόνια είναι ένα έγκλημα. Αυτό πρέπει να διορθωθεί άμεσα. Το ότι έχουμε καταφέρει να πείσουμε τους εαυτούς μας και τους ξένους ότι πρόκειται για μια δικοινοτική διαφορά, αυτό είναι μέγα σφάλμα και αυτό πρέπει να διορθωθεί. Με τους Τουρκοκύπριους μας ενώνουν πολύ περισσότερα από ό,τι μας χωρίζουν. Αυτό που πρέπει να κάνουμε, και δυστυχώς ούτε αυτό δεν κάνουμε, είναι ότι επειδή το μέλλον αυτού του τόπου είναι ένα ενιαίο κράτος, όπως και πρέπει να ζήσουμε με τους Τουρκοκύπριους, τους Αρμένιους, τους Μαρονίτες και οποιονδήποτε άλλο, πρέπει να ζήσουμε όπως ζουν όλοι οι άνθρωποι, σε όλες τις δημοκρατικές χώρες του κόσμου, σε όλα τα μεγάλα αστικά κέντρα. Πρέπει να βελτιώσουμε ποιοτικά και ποσοτικά τις συναναστροφές μας μαζί τους για να υπάρξει συνοχή στους στόχους. Όλοι ξέρουμε πώς προέκυψαν και πώς αναλύθηκαν και πώς εκτράφηκαν και διωγγώθηκαν οι δικοινοτικές διαφορές. Αυτή ήταν πάγια πολιτική της Τουρκίας. Και γι' αυτό πρέπει η Τουρκία να απομονωθεί από αυτόν, από την οποιαδήποτε λύση. Γι' αυτό δεν δεχόμαστε εγγυήσεις. Δεν δεχόμαστε το σύστημα ασφάλειας των συμφωνιών Ζηρίχησον. Οι εγγυήσεις είναι ένα κατάλοιπο το οποίο δεν το συναντούμε πουθενά και πρέπει να φύγει. Εάν θα πρέπει κάποιος για έναν σύντομο χρονικό διάστημα να διασφαλίσει την υλοποίηση της λύσης, αυτός μπορεί είναι, αλλά για προσωρινή βάση, να είναι ένας διεθνής οργανισμός, το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, παραδείγματος χάρη, που να μπορέσει να διασφαλίσει αυτό το πράγμα μέχρι που να υλοποιηθεί η λύση και οι σχέσεις των δύο κοινοτήτων να επανέβρουν το πραγματικό τους νόημα. Όπως ζούμε με τους Αρμένιους. Βλέπετε. Είχαμε πρόεδρο κόμματος, πρόεδρο Βουλής Αρμένιου. Κάλλιστα θα μπορούσαμε να έχουμε πρόεδρο του Κυπρίου. Και της Βουλής ακόμα και του κράτους. Αν αυτός ο άνθρωπος ήταν δημοκρατικά εκλεγμένος και μπορεί να είναι δημοκρατικά εκλεγμένος. Αυτό το ρατσιστικό των δύο ζωνών διαχωρισμένων με εθνικές και θρησκευτικές παραμέτρους, αυτόν με μαθηματική ακρίβεια θα εκθρέψει τον εθνικισμό και θα οδηγήσει βέβαια εδώ που οδηγηθήκαμε τα τελευταία 50 χρόνια. Θέλουμε έναν ενιαίο κράτος. Είμαστε μία γειτονιά της Νέας Υόρκης. Είμαστε η Κύπρος. Είναι μία γειτονιά μιας μεγαλούπολης. Ένας δήμος είμαστε. Δεν μπορούμε. Έχετε πάει πουθενά. Στη Νέα Υόρκη, στο Λονδίνο, στη Φραγκφούρτη, στο Τορόντο, πού, στην Αυστραλία, στο Σίδνεϊ, στην Μελβούρνη και να λέει ότι σε αυτόν τον δήμο δήμαρχος πάντοτε θα είναι Ινδός. Σε αυτόν τον δήμο δήμαρχος πάντοτε θα είναι, ξέρω εγώ, Πακιστανός και εδώ και τα λοιπά. Και εδώ η πλειοψηφία θα είναι πάντα Πακιστανή. Και αυτά τα πράγματα είναι εξωφρενικά, είναι παρανοϊκά. Όπως παρανοϊκά βέβαια είναι όλα αυτά που γίνονται στους υπόλοιπους τομείς του δημόσιου βήμα. Και μας έχουν καταντήσει να τα θεωρούμε ότι είναι το φυσιολογικό. Δεν μπορούμε, εμείς τουλάχιστον δεν μπορούμε να δεχτούμε αυτό το πράγμα. Άρα το Κυπριακό για μας η σχέση είναι ξεκάθαρη, η προτινόμενη λύση για μας, που είναι και η πιο εύκολη για να γίνει, φτάνει το θηρίο που ονομάζεται Τουρκία, αυτόν τον νεοϊσλαμικό καθεστώς, αυτός ο τροφέας, ο παραγωγός
του τζιχαντισμού, αυτός ο κοινός αποσταθεροποιητικός παράγοντας στην περιοχή μας να μπει υπό έλεγχο. Και υπάρχουν σήμερα οι παράμετροι που δεν υπήρχαν ποτέ, ο φυσικός πλούτος αλλά και άλλα γεωστρατηγικά δεδομένα που έχουν αλλάξει, που μας δίνουν τη δυνατότητα να κάνουμε αυτό το πράγμα. Αν δεν διεκδικήσουμε, δεν θα πάμε. Ερχόμαστε στο θέμα της ασφάλειας, η οποία είναι η σημαντικότερη πτυχή για το μικρό μας λαό, τη μικρή μας πατρίδα, η οποία ο Θεός την έταξε να βρίσκεται σε έναν πολύ γεωστρατηγικό κομβικά σημείο και η οποία μέσα από τους αιώνες ήλκησε πάρα πολλούς εισβολείς και κατοχής. Άρα η ασφάλεια είναι βασικό συστατικό της οποιασδήποτε λύσης. Δεν δεχόμαστε, όπως είπαμε, το σύστημα ασφάλειας. Δεν δεχόμαστε την ύπαρξη των αντρικών βάσεων. Οι βάσεις στην Κύπρο πρέπει να περιέλθουν στη δημοκρατία, στην κυριαρχία της δημοκρατίας και να τις χρησιμοποιεί η δημοκρατία για να μπορεί να εξυπηρετεί τη δική της ασφάλεια μέσω διμερών και πολυμερών συνεργασιών με χώρες της περιοχής αλλά και άλλες χώρες για να προστατεύσει τα δικά της συμφέροντα και τη δική της ασφάλεια και κυριαρχία αλλά και την ασφάλεια της ευρύτερης περιοχής. Βλέπετε τώρα ότι η περιοχή της Λεβαντίνης, η περιοχή αυτή της Νοτιοανατολικής Μεσογείου και όχι μόνο, αποδεικνύεται σε μία από τις πιο πλούσιες σε φυσικό πλούτο, αλλά όχι πιο πλούσια. Άρα, εδώ έχουμε έναν αποσταθεροποιητικό παράγοντα στην περιοχή που λέγεται Τουρκία, χωρίς ιδιαίτερους φυσικούς πόρους, που προσπαθεί να γίνει παίχτης. Οι χώρες της περιοχής, το Ισραήλ, η Αίγυπτος, οι μεγάλες σελίδες χώρες, αλλά και οι υπόλοιπες, δεν θέλουν αυτό το παιχνίδι, δεν θέλουν αυτόν τον ρόλο στην Τουρκία. Και εμείς μπορούμε με σωστούς χειρισμούς να διαχειριστούμε αυτή την κατάσταση και να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε την ασφάλεια του κράτους. Πάμε στην οικονομία. Η οικονομία, όπως είχαμε πει, εμείς θεωρούμε ότι η θέση της Κύπρου και η πόρη της, το φυσικό, το ανθρώπινο δυναμικό της και η γεωγραφική της θέση είναι ένα εξαιρετικό μείγμα το οποίο μπορεί να διασφαλίσει την οικονομική ευημερία αυτού του τόπου και να καταστήσει την Κύπρο ένα από τα πιο εύρωστα οικονομικά κράτη στον κόσμο. Αυτό για να γίνει θέλει δουλειά. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Αυτό δεν μπορεί να γίνει μέσα με την ύπαρξη της διαφθοράς. Δεν μπορεί να γίνει με ανταγωνιστικότητα η οποία συνεχώς τα τελευταία 40 χρόνια να φύγει. Δηλαδή να αμοιβόμαστε περισσότερο από ό,τι παράγουμε. Δεν μπορεί να γίνει με έναν δημόσιο τομέα ο οποίος είναι υδροκέφαλος, ο οποίος δεν παράγει. Δεν μπορεί να γίνει με το να παίρνουμε αυτούς που περισσεύουν από τις παραγωγικές, από τις παραγωγικές δυνατότητες των οργανισμών και να τους διοχετεύουμε στο κράτος για να διωγγώνουμε το πρόβλημα. Άκουσα πριν λίγες μέρες, δεν θυμάμαι, 2 εβδομάδες, τη δήλωση ότι η κυβέρνηση θα απορροφήσει σε περίπτωση που θα υπάρχει πλεονασμός ανθρώπων στους επικρατικούς οργανισμούς, θα απορροφήσει αυτούς τους ανθρώπους. Η κυβέρνηση. Ας ορολογούμε. Έχουμε 70.000 άνεργους από τον ιδιωτικό τομέα, οι οποίοι κουρεύτηκαν. Θα χάσουν τις περιουσίες τους. Και σήμερα είναι στα παντοπολία. Αυτοί οι άνθρωποι που δεν είχαν ούτε εκατοντάδες χιλιάδες ταμεία προνοιάς και οι οποίοι δούλευαν τόσα χρόνια για το μεροκάμπο. Όταν παραδέχουμε ότι όταν έρθει ένας ιδιωτικός οργανισμός αμέσως θα πλεονάσει μερικές χιλιάδες ανθρώπους, παραδέχομαι ότι αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονταν σε πλεονασμό εδώ και χρόνια. Και ποιος τους πλήρωνε? Εμείς. Άρα, αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν, που τους κουβαλούσε ο λαός στο σβέρκο για τόσα χρόνια,
Θα δούμε να τους ανταμείψουμε τώρα. Και αυτές όλες τις χιλιάδες των ανθρώπων που ζούσαν κάτω από το, μέσα στον ήλιο, στο μεροκάματο για να βγάλουν το ψωμί τους κουρέψαμε, έχασαν τα πάντα. Και τώρα βρίσκονται, κινδυνεύουν να χάσουν και τις περιουσίες. Αυτό είναι δικαιοσύνη. Αυτό είναι κοινωνικό κράτος. Ξέρουμε ότι αυτά που λέμε δεν αρέσουν σε κάποιους. Αλλά δυστυχώς μόνο έτσι μπορούμε να βγούμε από αυτήν την κατάσταση. Πρέπει να μην πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ύστερα, το τραπεζικό σύστημα. Για μας το τραπεζικό σύστημα στην Κύπρο χρησιμοποιήθηκε για να εφαρμόσει την νεοφιλελεύθερη σκέψη και πολιτική ότι το κέρδος δικό μας, η απώλεια των υπολείπων. Εξαφανίστηκαν οι καταθέσεις. Εμείς λέμε ότι αυτό έγινε επί σκοπού. Υπάρχουν στοιχεία και του Γενικού Ελεκτή και άλλων που λένε ότι οι ανάγκες του τραπεζικού συστήματος δεν ήταν αυτές τους οποίους η ΠΙΜΚΟ επί αμοιβή ήρθε και ανέφερε. Υπήρχαν άλλες περισσότερες εκτιμήσεις άλλων οργανισμών οι οποίες μιλούσαν για πολύ λιγότερα χρήματα, τα οποία που φαίνεται ότι είναι κυριολεκτές, δεν θα επέτρεπαν το κούρεμα. Έγινε αυτό το άλλο πρόσαλλο, το φόρτωμα της Λαϊκής Τράπεζας που έδωσε όλων αυτών των κακών δανείων στην Τράπεζα Κύπρου. Και μια τράπεζα η οποία τα προβλήματα της ήταν μικρά, δεν έχει ορθοποδήσει μέχρι σήμερα και δεν είμαι σίγουρος αν θα ορθοποδήσει. Τρίτον, πωλήθηκαν περιουσιακά στοιχεία των Κυπριακών τραπεζών με εκτιμήσεις της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας 8 δισεκατομμυρίων, πουλήθηκαν κεντρικού οφθαλμού για μισό δισεκατομμύριο. Αυτά τα χρήματα εξαφανίστηκαν. Ένα πρόβλημα λοιπόν, το οποίο ξεκίνησε με το πρόβλημα μιας τράπεζας που μπορούσε να λυθεί με 2 ή 3 ειδείς, έχει στοιχήσει στο κράτος, σύμφωνα με εκτιμήσεις της εξαμηνής και σκέψης του Τηρίδης, 32 δις. Ξέρετε πόσα χρόνια, πόσες γενιές πρέπει να δουλεύουν αυτά τα 30 δις πλούτου να παραχθούν. Πολλές. Εμείς λέμε ότι 2,5 χρόνια δεν καταφέραμε να ξεκινήσουμε κάποιες ανακρίσεις για αυτό το θέμα. Ούτε θα καταφέρουμε ποτέ. Πρέπει να οριστεί Διεθνής Επιτροπή Εμπειρογνωμών που να μελετήσει και να γνωμοδοτήσει και για των ομότυπων και για των ορθολογικών αυτών των πράξεων και όλοι αυτοί που ευθύνονται, είτε είναι η Eurogroup, είτε είναι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, είτε είναι η Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, είτε είναι η Κυπριακή Κυβέρνηση, είτε Βουλή, πρέπει όλοι αυτοί να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Στην οικονομία διαλύθηκε εντελώς η πρωτογενής παραγωγή. Ξεριζώσαμε τα πέντε, ξεριζώσαμε τα εσπεριδοειδή. Εισάγουμε το τι τρώμε. Αν είναι δυνατόν η Κύπρος να εισάγει αυτά που τρώει τη στιγμή που εξήγαγε και κάποτε το κύριο εισρωή εισοδήματος στον τόπο, το μεγαλύτερο μέρος του ΑΕΠ, ήταν από τις εξαγωγές προϊόντων. Και σήμερα και με τόσους ανεργούς εισάγουμε αυτά που τρώμε. Αυτό πρέπει να διορθωθεί. Η ανάπτυξη. Με λύπη μας βλέπουμε ότι εσκεμμένα καθυστερείται η ανάπτυξη. Και εμείς καταγγέλνουμε. Υπάρχουν επενδύσεις πολλές. Καθυστερούμε και κολλησιεργούμε. Και δεν είναι τυχαίο αυτό κάτι εμάς. Αυτό σχετίζεται με τους λόγους που κατέρευσε την οικονομία. Θέλουμε να κρατήσουμε την οικονομία σε χαμηλά, τον κόσμο σε δυσπραγία, για να μπορέσουμε να λύσουμε το Κυπριακό και βέβαια και να διαχειριστούμε τον πλούτο, τον φυσικό πλούτο, με τον τρόπο που λέει σε μερικούς. Αυτό το πράγμα δεν θα επιτρέψουμε εμείς ως του λαού να γίνει. Ερχόμαστε στην παιδεία. Βλέπετε σήμερα όποιος έχει
μερικά χρήματα διαθέσιμα, ακόμα και αυτοί που δεν έχουν, παίρνουν τα παιδιά τους από το χέρι και τα βάζουν στα ιδιωτικά σχολεία. Ακούμε και βλέπουμε το τι γίνεται στη δημόσια παιδεία. Και δεν μας εκπλήττει. Όταν δεν διδάσκουν οι άριστοι, όταν δεν διοικούν οι άριστοι οτιδήποτε, δεν μπορεί αυτό το πράγμα παρά να καταρρεύσει. Η δημόσια παιδεία πρέπει να αναπτυχθεί τόσο διοικητικά, αλλά όσο και ποιοτικά. Διοικητικά, πρέπει να προχωρήσουμε σε αυτονόμηση των δημόσιων εκπαιδευτηρίων. Να μπορούν να επιλέγουν τους αρίστους. Να μπορούν να ανταμείβουν τους αρίστους. Και να μπορούν βέβαια να διώχνουν αυτούς οι οποίοι δεν παράγουν. Έτσι θα δημιουργήσουμε μια παιδεία ποιοτική. Υπάρχουν τα πρότυπα των ξένων χωρών με τα πλέον αναγνωρισμένα εκπαιδευτικά συστήματα όπως της Φινλανδίας και αυτά πρέπει να αποτελέσουν πρότυπο. Το περιεχόμενο της παιδείας, η γλώσσα, η νέα και η αρχαία γλώσσα, η κριτική σκέψη, η ιστορία, όλα αυτά πρέπει να ενδυναμωθούν, η πολιτότητα, να μάθουν οι νέοι μας να ζουν και να πολιτεύονται από τον καιρό που είναι μωρά, ως δημοκρατικοί πολίτες. Στην υγεία, βλέπετε το σχέδιο υγείας. Ήταν, όπως ξέρετε, ήταν ένας από τους όρους του μνημονίου. Κάποιοι όροι δεν μπορούν να αγνοηθούν και πρέπει να υλοποιηθούν για να πάρουμε τη δόση. Κάποιοι όροι, όπως αυτό, επειδή δεν συμφέρει ή θα απολέσει ψήφους ή δεν συμφέρει σε κάποιους, μπαίνει στο περιθώριο. Πρέπει να υπάρξει σχέδιο υγείας. Η Κύπρος άνετα εύκολα μπορεί να γίνει κέντρο αριστείας στην υγεία. Ήδη έχουμε οργανισμούς εδώ, οι οποίοι είναι κέντρα αριστείας και σημεία αναφοράς παγκόσμια. Αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και η υγεία, όπως και η παιδεία, τα δημόσια και τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, να γίνουν πόλος έκθεσης στην περιοχή και όχι μόνο. Και τέλος, στην ενέργεια. Είναι τραγικό λάθος το ότι η διαχείριση του φυσικού αερίου, των υδρογοναθράτων και του πλούτου βρίσκεται στα χέρια πολιτικών. Αυτό είναι συνταγή για αποτυχία. Άμεσα και υπάρχουν και πάλι τα μοντέλα των ξένων χωρών, το νορβηγικό μοντέλο. Πρέπει να ακολουθήσουμε λοιπόν αυτά που οι άλλοι έκαναν, έκαναν λάθη, έμαθαν και αρίστευσαν. Άρα πρέπει να δημιουργηθεί μια εθνική, ένα sovereign wealth fund, ένα ταμείο στο οποίο όλα τα έσοδα από το φυσικό αέριο να μπαίνουν εκεί και να τα διαχειρίζονται κάποιοι τεχνοκράτες. Να μην είναι στα χέρια των εκάστοτε κυβερνώντων και πολιτικών. Διότι έχουμε μάθει πείρας ότι ανεξαρτήτως του ποιος βρίσκεται στην εξουσία, η μοιρασιά γίνεται κατά αναλογία. Αυτό λοιπόν πρέπει να σταματήσει. Πρέπει τεχνοκράτες να εμπλακούν και στη διαχείριση στην τεχνική, αλλά και στην οικονομική του φυσικού πλούτου. Πρέπει να συμπήξουμε γεωπολιτικές συνεργασίες. Και αυτό γίνεται. Και χαιρόμαστε και το καλωσορίζουμε και το χαιρετίζουμε με τις χώρες της περιοχής, την Αίγυπτο, το Ισραήλ. Διότι μαζί θα συνεκμεταλλευτούμε με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο αυτόν τον τεράστιο ειδώτη. Κλείνοντας, θέλω να πω τα εξής. Καταρχήν, θέλω να ευχαριστήσω επίσημα την δεξαμενή σκέψη του Τιτήρης, η οποία πρώτον μας έδωσε στέγη σε αρκετούς από εμάς, οι οποίοι σήμερα βρισκόμαστε στην πνοή λαού, για να αναπτύξουμε με τόσους άλλους ικανότατους επιστήμονες
πολλές από αυτές τις θέσεις τις οποίες προλίγου σας έχω αναφέρει. Και εύχομαι ότι η εξαμηνή σκέψη του Κυρίδης θα αποτελέσει πρότυπο και για την δημιουργία άλλων εξαμενών, ανεξάρτητων εξαμενών, που θα δώσουν στο κράτος και στους πολιτικούς και στην πολιτική όλη αυτή την εξαιρετική δουλειά την οποία παράγουν. Και δεύτερον, θέλω να πω ότι πέραν των κεφαλαίων που σας ανέπτυξα, σίγουρα υπάρχουν άλλα ενδιαφέροντα σημαντικά κεφάλαια, ίσως όχι τόσο μεγάλη σημασία όπως αυτά, στα οποία ήδη η νοή λαού και ειδικές επιτροπές που φτιάχνονται για αυτόν τον σκοπό ξεκίνησαν να μελετούν θέματα φλέγοντα όπως της μετανάστευσης, του μεταναστευτικού, όπως του περιβάλλοντος, της οικολογίας, της κοινωνικής προστασίας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, της νέας γενιάς και ούτω καθεξής. Απολογούμε γιατί σας κράτησα ίσως περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε. Ευχαριστώ πολύ και είμαστε στη διάθεσή σας για ό,τι ερωτήσεις χρειάζεται. Θα παρακαλέσουμε να λέτε το όνομα σας και μετά να κάνετε την ερώτηση. Ονομάζομαι Ανδρέας Κινήτρης, είμαι από το Κοινωνικό Κανάλι ΣΥΜΑ. Θέλω να σας ρωτήσουμε γιατί το νέο κίνημα θέτει εξ αρχής διάρκεια ζωής τα 7 χρόνια και γιατί κάποιος να στηρίξει ένα κίνημα με ημερομηνία λήξης. Θα ξεκινήσω και θα απαντήσω με αναφορά τα σχόλια που έχουμε πάρει στην ιστοσελίδα μας, που έχει πάρει περίπου 200.000 views και παρουσιάζεται η δυσπιστία του κόσμου ως προς το ότι και εσείς είστε ένα άλλο κόμμα από τα ίδια. Πριν ξεκινήσουμε αυτή την προσπάθεια, γνωρίζαμε αυτό το πράγμα και ξέραμε ότι θα μας πούν και εσείς είστε ένα από τα ίδια. Βάζουμε αυτό το χρονικό πλαίσιο 7 χρόνων, το οποίο έχει μελετηθεί για να φτάσει στα 7 χρόνια και θα είναι ο χρόνος που χρειαζόμαστε για να κάνουμε αυτά τα πράγματα που λέμε, να φέρουμε κάθαρση, να βάλουμε αξιοπρατία, να πατάξουμε τη διαφορά. Και το 7 χρόνια, το οποίο δεν μπορεί να αλλάξει το καταστατικό μας, έρχεται να τεκμηριώσει με τον πλέον σαφέστατο τρόπο ότι εμείς είμαστε ένα κίνημα διαφορετικό από τα άλλα όλα και ότι τη συγκεκριμένη ημερομηνία εμείς θα φύγουμε. Επίσης, ένας από τους λόγους της περιορισμένης ζωής του κινήματος είναι ότι αποκλείει την προοπτική πολιτικής καριέρας σε οποιοδήποτε στέλεχος μας. Εδώ δεν ήρθαμε για να κάνουμε καριέρες πολιτικής, ούτε θεωρούμε την πολιτική βιογοριστικό επάγγελμα. Είμαστε εδώ για να προσφέρουμε με θυσιαστική διάθεση και δεν είμαστε εδώ για να κάνουμε καριέρες. Ακόμα ένα ερώτημα. Στο καταστατικό σας γράφετε ότι αποκλείεται συνεργασία με άλλα κόμματα κίνηματα. Επικρατεί όμως ήδη υπό την ομπρέλα του ψηφίου ότι είστε σε συνεννόηση και με άλλα κίνηματα. Μπορείτε να μας ξεκαθαρίσετε αυτή την θέση? Δεν είμαστε σε συνεννόηση με κανένα κίνημα. Στο καταστατικό μας είναι ξεκάθαρο και γραμμένο και δεν μπορεί να παραβιαστεί. Είναι ασυμβίβαστη η συνεργασία με οποιοδήποτε άλλο κίνημα. Υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει κάτι να ερωτήσει? Φαίνεται ότι ο πρόεδρος και ο πολιτικός γραμματέας έχουν καλύψει πλήρως όλα τα θέματα. Αν επιτρέπετε να κάνω μια προσθήκη. Επειδή ο Γιώργος αναφέρθηκε στα μηνύματα που μπαίνουν μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ένα από αυτά, από τα πιο δημοφιλή, είναι ότι όλα αυτά που λέτε, η δυσπιστία, και όλα αυτά που λέτε είναι ουτοπικά, τα ακούσαμε και από άλλους σε πολλά διάσπαρτα κτλ. Και επομένως, ακριβώς αυτό που επιχειρήσαμε, όντως, το μεταρρυθμιστικό πρόγραμμα που προτείνουμε είναι φιλόδοξο. Αλλά είναι καθόλου εφικτό. Και όπως είπε ο Γιώργος, εμείς είμαστε τεχνοκράτες.
μελετήσαμε πολύ προσεκτικά το χρόνο που χρειάζεται αυτόν το κίνημα να οριμάσει αφενός στις αντιλήψεις των πολιτών και αν του δοθεί η εξουσία να μπορέσει να υλοποιήσει αυτά τα οποία λέει. Και τα 7 χρόνια θέλω να τα εξηγήσω και πρακτικά. Έχουμε βουλευτικές εκλογές σε 8 μήνες. Αυτό θα είναι το πρώτο τεστ. Έχουμε προεδρικές εκλογές σε 2,5 χρόνια. Αυτό είναι το δεύτερο τεστ. Εάν λοιπόν και μετά συνεχίσουμε, υπάρχουν ευρωεκλογές και το 2021 υπάρχουν πάλι βουλευτικές και το κίνημα θα διαλυθεί το 2022. Άρα και η επιστήμη και η μελέτη παρόμοιων κινημάτων και μεταρρυθμιστικών δείχνει ότι αν αυτό το πράγμα θα γίνει την επόμενη 5 ετία με 7 ετία, 5 με 10 χρόνια. Εμείς λοιπόν ξέρουμε ότι σε ένα προεδρικό σύστημα, δεδομένου ότι θα παραμείνει το σύστημα όπως είναι. Όπως είναι λοιπόν το Σύνταγμα στην Κύπρο, για να μπορέσει να υλοποιηθούν απόλυτα αυτές οι μεταρρυθμίσεις, χρειάζεται μια συνεργασία και μια κοινή πνοή της εκτελεστικής και της νομοθετικής εξουσίας. Άρα, δίνεται η ευκαιρία στον λαό μέσα από 2 διαδοχικές βουλευτικές εκλογές και προεδρικές εκλογές, αν πιστέψει ότι αυτό το πράγμα είναι διαφορετικό, να το αναδείξει στην εξουσία και να ολοκληρωθεί μέχρι το 2026, διότι η Βουλή που θα εκλεγεί το 2021 θα πάει μέχρι το 2026, άρα και ο πρόεδρος που θα εκλεγεί το 2018 θα πάει μέχρι το 2023, άρα αυτός είναι πάρα πολύς χρόνος για να γίνουν οι αλλαγές. Βέβαια, προς Θεού, αυτά τα οποία διαλύθηκαν μέσα σε δεκαετίες δεν μπορούν να ολοκληρωθούν κατά 100% σε μια περίοδο 7, 8, 9 χρόνια. Θα πάρει περισσότερο. Όμως, σημασία έχει η αλλαγή πλεύσης. Η αλλαγή πλεύσης. Από την πλεύση της διαφθοράς, της αδιαφάνειας, της ιδιοτέλειας, να πάμε σε μια νέα αντίληψη, σε ένα νέο πνεύμα. Επομένως, αυτό μπορεί να γίνει. Είναι καθόλου εφικτό, αλλά δεν μπορεί να γίνει από τους ανθρώπους που βρίσκονται σήμερα στο πολιτικό σκηνικό. Μπορεί να γίνει από νέους ανθρώπους, από νέα μυαλά, με νέες αρχές και χρειάζεται ο τόπος μια νέα πνοή.